Είναι πανάκριβα τα εμφυτεύματα χωρίς κανένα λόγο. Όχι, ευχαριστώ. Βλέπω πολλά τέτοια σχόλια για τα εμφυτεύματα και θεώρησα σημαντικό να σας εξηγήσω ό,τι χρειάζεται να ξέρετε για αυτά σε αυτό το βίντεο. Τελικά, τι είναι το εμφύτευμα? Πρόκειται για μια τεχνητή ρίζα, κατασκευασμένη συνήθως από τιτάνιο, που έχει σκοπό να αποκαταστήσει την έλλειψη ενός φυσικού δοντιού. Άρα, όταν μιλάμε για εμφύτευμα, εννοούμε το στήριγμα πάνω στο οποίο θα τοποθετηθεί ένα τεχνητό δόντι από κεραμικό υλικό ή ζυρκόνιο. Με την τοποθέτηση, αντικαθιστούμε πλήρως το χαμένο δόντι, τόσο αισθητικός όσο και λειτουργικός. Δηλαδή, μπορούμε να τρώμε κανονικά και να χαμογελάμε, έχοντας ένα καλό αισθητικό αποτέλεσμα. Σε αντίθεση με την τοποθέτηση μιας γέφυρας, δεν χρειάζεται να τροχιστούν τα παρακείμενα δόντια, ενώ παράλληλα διατηρεί το οστό σταθερό, προσφέροντας μια αξιόπιστη και μακροχρόνια λύση. Για να γίνει σωστά η διαδικασία, απαιτείται πρώτον λεπτομερής σχεδιασμός, δεύτερον σωστή διάγνωση και τρίτον εξειδικευμένη τεχνογνωσία. Γενικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η τοποθέτηση ενός οδοντικού εμφυτεύματος είναι μια σύνθετη διαδικασία και γι' αυτό το λόγο το κόστος δεν αφορά αποκλειστικά στα υλικά που χρησιμοποιούμε, αλλά αφορά γενικότερα στην εμπειρία του επεμβαίνοντος, τον γενικότερο σχεδιασμό, την ακρίβεια για να έχουμε ένα μακροχρόνιο αποτέλεσμα. Είμαι ο Ιωάννης Χρυσάνθου, χειρουργός οδοντίατρος εμφυτευματολόγος, και αν έχεις οποιαδήποτε απορία σχετικά με τα εμφυτεύματα, γράψε μου στα σχόλια και θα χαρώ να σου απαντήσω.